Είναι πραγματικά μεγάλη τιμή για εμένα προσωπικά και για όλους εμάς στο Δήμο Λαμιαίων να σας υποδεχόμαστε στο 3ο Θερμοπύλε Φόρουμ, σε αυτόν τον ιστορικά φορτισμένο τόπο της Θερμοπύλες. Εδώ που πριν από αιώνες η θυσία, η αρετή και το συλλογικό καθήκον προς την πατρίδα έγιναν παγκόσμια πρότυπα αξιών. Σήμερα, στον ίδιο αυτό χώρο, επιχειρούμε κάτι διαφορετικό, αλλά εξίσου σημαντικό. Με θεμέλιο τη μνήμη να δώσουμε στις Θερμοπύλες ένα ρόλο δυναμικό ως κέντρο πολιτισμού, εκπαίδευσης, διαλόγου και βιώσιμης ανάπτυξης. Αυτό είναι το όραμά μας ως Δημοτική Αρχή και δεν είναι απλώς λόγια. Προχωράμε με πράξεις. Η ανάπλαση του αρχαιολογικού χώρου των Θερμοπυλών που βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη, καθώς και οι παρεμβάσεις που ακολουθούν εντάσσονται σε ένα συνολικό σχεδιασμό προϋπολογισμού 4 εκατομμυρίων ευρώ και περιλαμβάνουν την αναβάθμιση των κτηριακών υποδομών στις οποίες βρισκόμαστε εδώ σήμερα, τη νέα μουσιολογική μελέτη για το Κέντρο Ιστορικής Ενημέρωσης των Θερμοπυλών. Αναδεικνύουμε και αξιοποιούμε άμεσα την Ανοπαία Άτραπο, γνωστός μονοπάτι το Εφιάλτη. Ξεχωριστή σημασία έχει και η συνεργασία μας με το Υπουργείο Πολιτισμού για την ανάδειξη του τείχους των Φωκαίων, σύμφωνα με το όραμα της Υπουργού κυρίας Μενδώνη. Με κοινή προσπάθεια ξεπεράσαμε τα διαδικαστικά εμπόδια και πολύ σύντομα υπογράφεται η προγραμματική σύμβαση για την υλοποίηση του έργου αυτού. Στόχος μας είναι οι Θερμοπύλες να γίνουν ένας σύγχρονος, ανοιχτός και φιλόξενος τόπος, με επίκεντρο τον πολιτισμό, το περιβάλλον και την εξωστρέφεια. Μέσα από αυτό το πλαίσιο, το Θερμοπύλε Φόρουμ δεν είναι απλώς μια διοργάνωση, ενισχύει τη φωνή της περιοχής μας με εθνικό και διεθνή αντίκτυπο. Η Λαμία, χάρη στη θέση της, την ιστορία και τους ανθρώπους της, έχει όλα τα εφόδια για να συμβάλλει δυναμικά σε αυτή τη μετάβαση. Θα ήθελα να συγχαρώ θερμά το Λαμία Ρεπόρτερ, τον Δημήτρη Κωνσταντόπουλο και το Ελληνικό Ινστιτούτο Επιχειρηματικότητας και Αειφόρου Ανάπτυξης για την άριστη συνεργασία και την εξαιρετική διοργάνωση. Εύχομαι το φόρουμ αυτό να αποτελέσει ένα ακόμη σταθερό βήμα για ένα μέλλον αντάξιο της ιστορίας μας. Σας ευχαριστώ.